Είμαι έτοιμη για την πασαρέλα. Δεν έχω καθόλου άγχος. Το μόνο που με φοβίζει είναι μήπως φάω καμιά τούμπα και γίνω viral στο ίντερνετ. Εγώ φοβάμαι μη φας καμιά τούρτα στο πρόσωπο για αυτά που θα μας δείξεις. Πάμε κορίτσια! Πάμε να ρίξουμε την τούρτα γενεθλίων. Να τη φάμε ήθελα να πω. Πήρες τελικά αυτό που ερωτεύτηκες. Να και τα φυλάκια. Πολύ cool. Καρδούλα. Βλέπει ο Κώστας. Θάλια μου, μου αρέσει πάρα πολύ το κοτσιδάκι και πάρα πολύ το μακιγιάζ. Υπέροχη ιδέα η Κρίκη και δένουν πολύ ωραία και με το μέταλλο του ρούχου. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το slip dress, σου πάει ονειρεμένα, είναι πολυτελές, είναι βραδινό χωρίς να υπερβάλλει και ultra sexy. Τι να πούμε για το χρώμα, είναι ολόσωστο για τα χαρακτηριστικά σου. Οι γόβες πάρα πολύ ωραίες με τη μεταλλική λεπτομέρεια, το βραχιόλι υπερβολικό. Όμως όχι με πτώ, γενικά είσαι μια κούκλα, μπράβο. Και αφού είσαι κούκλα, άσε ξαναδούμε. Σοφία, πώς φαίνεται, θα μου πεις μετά. Για πες μου τώρα, Θάλια, πώς σου φάνηκε η πασαρέλα. Στην πασαρέλα δεν είχα καθόλου άγχος, το απόλαυσα πάρα πολύ, μου άρεσε τρελά και θα ήθελα να το ξανακάνω πάρα πολύ σύντομα. Η Θάλια στην πασαρέλα ήταν πολύ καλή. Ήτανε μόνο λίγο σφιγμένη, δεν την είδα πολύ να χαμογελάει. Αλλά το καταλαβαίνω, θα είχε το άγχος που είχα κι εγώ. Πάμε να δούμε τώρα πώς αξόδεψε για το σύνολό της η Θάλια. Για το φόρεμα πλήρωσε 58 ευρώ, για τις γόβες 59, για το βραχιόλι 39 και για τα σκουλαρίκια 15. Συνολικά δηλαδή ξόδεψε 171 και της έμεινα περισσότερα, 179.